Φίλοι μου, η ώρα είναι 9:44. Να υπενθυμίσω ότι είστε συντονισμένοι στους 90,1 μεγακύκλους. Ακούτε Sport News για την εξωαθλητική εκπομπή Ακροβάτες του Ονείρου με τον Πέτρο Ιωάννου στο μικρόφωνο και στον ήχο. Και σήμερα είμαστε ευχαριστημένοι και τυχεροί γιατί έχουμε έναν εκλεκτό καθηγητή, συνεργάτη του Μίκη Θεοδωράκη επί μακρόν, τον κύριο Γιώργο Κασιμάτη. Καλημέρα στην Αθήνα, κύριε Κασιμάτη. Καλημέρα σας. Αν θυμάμαι καλά, είστε συνταγματολόγος. Βεβαίως. Μάλιστα. Ήμουν καθηγητής του συνταγματικού δικαίου, τώρα είμαι ομότιμος στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ομότιμος λοιπόν, επί μακρόν θητεύσατε στο συνταγματικό δίκαιο. Ναι. Λοιπόν, έχετε τους χαιρετισμούς από όλους τους πειθιστές καθώς είναι συντονισμένοι για αυτήν τη συνέντευξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους εύχομαι κι εγώ καλή δύναμη στα δύσκολα χρόνια που έχουν μπροστά τους. Έχετε δίκιο. Όντως ακούγαμε και παλιά για κρίσιμα χρόνια, αλλά κρίσιμες καταστάσεις, αλλά τώρα ο κόπος έχει φτάσει στο χτένι, θα λέγαμε λαϊκά, γιατί διακυβεύονται πολλά, ακόμα και η ακεραιότητα της χώρας μας, έτσι. Ασφαλώς, όλα είναι σήμερα υπό την υποξένη εξουσία. Όταν λέτε υποξένη εξουσία, σαν να λέμε κατοχή, έτσι. Κατοχή, ακριβώς, το έχω πει άλλωστε πολλές φορές. Βέβαια υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά. Παλιά η κατοχή γινόταν με παρατεταμένα όπλα και ερπίστριες, έτσι. Τώρα βρίσκουν άλλους τρόπους, φαίνεται. Ναι, και αυτό είναι, μπορώ να πω, από μια πλευρά χειρότερο. Παλιά βέβαια είχαμε άμεσα αιματηρά φαινόμενα, είχαμε θανάτους, είχαμε απώλειες ζωής, δηλαδή πολλές, αλλά ξέραμε, ο κόσμος μπορούσε να ξέρει τον εχθρό του. Τον έβλεπε τον εχθρό του και γι' αυτό και μπορούσε να αμυνθεί αυθόρμητα. Σήμερα η πολιτική επιβολής, η πολιτική που εξουσίας πάνω σε ένα άλλο κράτος δεν γίνεται πια, τουλάχιστον στην Ευρώπη, με όπλα, αλλά με μια άλλη πολύπλοκη πολιτική, η οποία και αυτή ουσιαστικά οδηγεί σε θανάτους, αλλά δεν τους βλέπουμε άμεσα. Δεν βλέπουμε εκπυρσοκροτήσεις και βόμβες και ερπίστριες, όπως είπατε. Επομένως, κύριε Κασιμάτη, η αντίσταση... Σήμερα ο ελληνικός λαός, το βλέπουμε όλοι, ότι υπάρχει πράγματι μια δικαιολογημένη σύγχυση, η οποία επιτείνεται όχι μόνο λόγω της δυσκολίας να αντιληφθεί κανείς το πώς σήμερα κατακτάται και υποδουλώνεται ένας λαός, αλλά και γιατί η ενημέρωση είναι ενταγμένη σε αυτό το σύστημα της εξουσίας και επομένως δεν λέει την αλήθεια. Σωστά. Εξαπατά συνεχώς, κάνει πλήση εγκεφάλου τέτοια που προσπαθεί ακόμη και την αντίληψη του λαού να την εισαγάγει στο κανάλι υποταγής. Βάλτε και τις κλειστές τράπεζες. Παρόλα αυτά στο δημοψήφισμα, στο δημοψήφισμα, παρότι κατάφερε ο Τσίπρας μέσα σε μια μισή ώρα το όχι να το κάνει, ναι, ο κόσμος έδειξε τις πραγματικές του προθέσεις. Έτσι, ακριβώς εδώ φάνηκε ότι ο λαός έχει ένστικτο. Έχει ένστικτο και αντιλαμβάνεται, και το όχι του ελληνικού λαού ήταν, ενώ το ερώτημα ήταν παραπλανητικό, ήταν λάθος ερώτημα, ήταν ένα ερώτημα που δεν μπορούσε να απαντηθεί σε δημοψήφισμα, ότι τίθεται σε δημοψήφισμα το ερώτημα. Ωστόσο ο ελληνικός λαός κατάλαβε το νόημά του, το νόημα που κρύβεται και έκρυβαν πίσω από αυτό, ότι είμαστε υπό εξάρτηση και αν αυτό το θέλουμε ή όχι. Και ακριβώς είπε όχι. Αυτό ήταν το όχι του ελληνικού λαού, ότι θέλουμε να βγούμε από αυτή την κατοχή, από αυτό το καθεστώς το απάνθρωπο και να μπούμε στο σύστημα αρχών, το οποίο είναι
οι οποίες ισχύουν και είναι μέσα στο Σύνταγμά μας, είναι μέσα στις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι και μέσα στο διεθνές δίκαιο και στο καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ. Κύριε Κασιμάτη, αυτό το όχι που το εξέφερε ο λαός σημαίνει ότι συνεπάγεται, θα μπορούσε και ο Τσίπρας να το υποστηρίξει και είναι στις μετά τις 17 ώρες, αλλά ο Τσίπρας ισχυρίζεται ότι εάν έλεγα όχι, αυτό θα σήμαινε συνεπάγονταν δραχμή, ξέρω εγώ. Ναι, είναι πολύ σωστή ερώτηση και σε αυτό ακριβώς το θέμα θα ήθελα να πω για ενημέρωση του ελληνικού λαού ορισμένα πράγματα. Ότι το όχι αυτό το οποίο ακριβώς ήθελε ο ελληνικός λαός, με το οποίο ήθελε να πει ο ελληνικός λαός ότι δεν θέλει υποδούλωση, αλλά θέλει κυριαρχία και ανθρώπινα δικαιώματα, αυτό ακριβώς ήταν που δεν περίμεναν πρώτα οι δανειστές μας. Περίμεναν με την τρομοκρατία που είχε προηγηθεί, η οποία έλεγε εντελώς τα αντίθετα, ότι θα βγει το ναι, το οποίο ναι ακριβώς σήμαινε την υποταγή μας στους δανειστές και όχι την υποταγή μας στην Ευρώπη του πολιτισμού και στην Ευρώπη των λαών όπως διατείνονται. Ναι, γιατί αν δεν έβγαινε το ναι θα πηγαίναμε στον μπαμπούλα της δραχμής. Έτσι. Και αυτό δεν είναι μπαμπούλας, αλλά είναι μια πολιτική η οποία ήθελε εξήγηση και την οποία δεν δώσανε ποτέ. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ανεξαρτήτως το τι πολιτική εσείς προσωπικά πιστεύετε στη μετάβαση στον ντόπιο νόμισμα? Ναι, να έρθω όμως πρώτα να εξηγήσω. Αναλύστε με τη σειρά που θέλετε, σωστά. Ναι, να εξηγήσω αυτό το θέμα. Το όχι αυτό δεν ελήφθη υπόψη καθόλου. Ενώ περιμένανε όμως το όχι, το δημοψήφισμα δεν το αποφάσισε η Ελλάδα στην πραγματικότητα. Το αποφάσισε σε συνεργασία με την κυβέρνηση οι δανειστές. Αυτό βγαίνει από τη λογική. Και τούτο και από τα ντοκουμέντα και τις πληροφορίες που έχουμε. Το αποφάσισαν ακριβώς γιατί περίμεναν το ναι, ώστε στη σκληρή συμφωνία που θα ερχόντουσαν να υπογράψει η κυβέρνηση του Τσίπρα να ήταν κατά κάποιον τρόπο νομιμοποιημένη από το λαό. Δηλαδή θα λέγανε ότι από τη στιγμή που μας δίνει εν λευκό εξουσία στις ευρωπαϊκές δυνάμεις της Ευρωζώνης και δεν θέλει έξοδο, σημαίνει ότι εμείς μπορούμε να επιβάλλουμε σκληρούς όρους, τους σκληρούς όρους που θέλουμε. Αυτό δεν τους ήρθε. Δεν τους ήρθε. Και βγήκε το όχι. Επομένως, γι' αυτό και ακριβώς δεν ελήφθη καθόλου υπόψη το όχι για να κάνουν μια καλύτερη συμφωνία, αλλά ήταν η ίδια συμφωνία που είχε συμφωνηθεί ήδη στην ουσία της από πριν. Και αυτή τη συμφωνία, τη σκληρή, την απάνθρωπη και την παράνομη, αυτή τη συμφωνία έπρεπε να την κυρώσουν με τη θέληση του λαού. Ναι. Και έτσι σκεφτήκανε τις εκλογές. Γιατί σκεφτήκανε τις εκλογές? Από τη στιγμή που η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ είχε συμφωνήσει σε αυτή τη συμφωνία, σημαίνει ότι θα ήταν και μετά από τις εκλογές κυβέρνηση των μνημονίων. Γιατί αυτή ήταν μια συμφωνία μνημονίων. Συνέχιση των μνημονίων. Οι άλλες δυνάμεις, η Νέα Δημοκρατία και το Ποτάμι και το Πασόκ, σε όποια κατάσταση βρίσκεται, είναι ούτως ή άλλως μνημονιακές. Είναι αυτές που επέβαλαν, που συνεφώνησαν στην κατοχή της Ελλάδος. Επομένως, είτε ο ΣΥΡΙΖΑ βγει από τις εκλογές, είτε η Νέα Δημοκρατία βγει από τις εκλογές, και τα δύο μαζί κόμματα μπορούν να έχουν, μαζί και με το Ποτάμι ενδεχομένως και τα λοιπά, μπορούν να έχουν μια κυβέρνηση η οποία να εφαρμόσει αυτή την εφαρμογή. Άλλωστε το είπανε ρητός αυτό, ότι οι εκλογές είναι για να εφαρμοστεί
η εφαρμογή ή για να εφαρμοστεί η συμφωνία για την εφαρμογή της. Άρα είτε σήμερα ο ελληνικός λαός ψηφίσει εσποθέσεων ΣΥΡΙΖΑ, είτε ψηφίσει Νέα Δημοκρατία, είτε οποιαδήποτε άλλη μνημονιακή δύναμη, αυτό σημαίνει ότι είναι για να πάμε στο τρίτο μνημόνιο, που θα είναι ένα μήνυμα για το Βερολίνο και για τις Ηνωμένες Πολιτείες, ότι να το θέλει και ο λαός. Αυτή είναι η λογική των εκλογών. Τώρα το ζήτημα αυτό, επομένως αυτή την διευκρίνηση για να αποφασίσει ο λαός τι θα κάνει στις εκλογές, θα πρέπει να το ξέρει, να το συνειδητοποιήσει. Δεν αποφάσισε, δεν είναι δηλαδή προσφυγή στη λαϊκή κυριαρχία οι εκλογές. Αλλά η λαϊκή κυριαρχία παραμένει να εκφράσει πάλι και να τονίσει το όχι. Το πώς θα το τονίσει το όχι, αυτό το έχουμε πει επανειλημμένα από καιρό και με τον Μίκη Θεοδωράκη, ο οποίος και ακριβώς πρόσφατα έδειξε και την αντίθεσή του προς την προσπάθεια και του ΣΥΡΙΖΑ και σήμερα και την προσπάθεια του κ. Λαφαζάνη. Με την έννοια ότι θα πρέπει να δημιουργηθεί ένα μέτωπο λαϊκό, το οποίο να ενημερώνει το λαό, διότι έχουμε το μεγάλο όπλο τους, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Στην κατοχή, όπως έχω πει πολλές φορές που ζήσαμε και εγώ και ο Μίκης, δεν υπήρχαν ούτε ραδιόφωνα, ούτε ήταν όλα απαγορευμένα και εφημερίδες και όλα τα έντυπα. Αλλά η ενημέρωση γινόταν αγνά, σίγουρα, από στόμα σε στόμα και με χειρόγραφα μηνύματα. Και γινόταν, είμαι λαθρές, με το να ακούει λαθρέα τα ξένα ραδιοφωνικούς σταθμούς. Τέλειες. Λοιπόν, τότε ήταν πιο εύκολα τα πράγματα για τη σωστή ενημέρωση. Σήμερα είναι η διαρκής πλήση εγκεφάλου και τρομοκρατία. Και γι' αυτό χρειάζεται μια ενημέρωση του λαού με όλα τα μέσα. Από πόλη σε πόλη, από χωριό σε χωριό, όπως λέμε, με ανθρώπους που να μπορούν να εξηγήσουν στο λαό το τι συμβαίνει. Αυτή λοιπόν θα πρέπει να είναι η στάση του λαού. Οι εκλογές μην περιμένουμε τίποτα. Ό,τι και να κάνουμε. Η απάντηση από το λαό για μένα και για τον Μίκη το Θεοδωράκη είναι το δείξει αυτό ο ελληνικός λαός, ότι δεν εμπιστεύεται αυτές τις εκλογές. Αυτή τη στιγμή, και αυτή τη Βουλή, αυτά τα κόμματα, δεν υπάρχει κανένα δεδομένο ότι εμπιστεύονται. Βέβαια, αυτή είναι προσωπική μου, δεν... Αναφέρεστε στα κοινοβουλευτικά κόμματα, έτσι. Ναι, στα κοινοβουλευτικά κόμματα. Ναι, υπάρχουν δυνάμεις και εκτός Μα οι εκτός δυνάμεις σήμερα, οι εκτός της Βουλής δυνάμεις σήμερα, εάν δεν εμφανίζονται στο εκλογικό, έχουν ψηφοδέλτιο, δεν διασφαλίζουν καμία μεταβολή, διότι είναι αδύνατο, ακόμη και αγνές να είναι, να έχουν οποιαδήποτε επιρροή στην διακυβέρνηση της χώρας. Αυτό είναι δεδομένο. Εάν όμως, αλλά και είναι και ένα άλλο το οποίο πολύ σωστά επισημαίνει και στην δημόσια επιστολή προς τον κύριο Λαφαζάνη ο Μίκης Θεοδωράκης, ότι το να μπει κανείς στο σύστημα μιας Βουλής η οποία παραβιάζει συνεχώς και καθημερινώς το Σύνταγμα και την δημοκρατία, μπαίνει στο σύστημα ακριβώς στο οποίο μπήκε και ο κύριος Τσίπρας, σε μια συστημική αντιπολίτευση που θα τον φάει, θα τον καταβροχθήσει. Δεν μπορεί να κάνει, ή δεν θα μπορέσει να κάνει τίποτα και θα φύγει και θα πρέπει να φύγει, ή θα πρέπει να συμβιβαστεί και να μπει στο γήπεδο, όπως λέω, ή στο κανάλι των δανειστών. Το μείζον, κύριε Κασιμάτη. Επομένως, η απάντηση το τι κάνουμε στις εκλογές είναι αυτό που λέει, ότι περιφρονούμε αυτή τη στιγμή τα κόμματα της Βουλής και τις διαδικασίες που κινήθηκαν παράνομα και εκτός συντάγματος,
τυπικά είναι συνταγματικές. Τυπικά δεν φοβάται κανείς να τις προσβάλλει, ότι θα προσβηθούν. Αλλά ουσιαστικά δεν είναι για τη δημοκρατία, αλλά για την νομιμοποίηση της κατοχής μας, και επομένως ή θα πρέπει να απέχει, που αυτό είναι κατά τη γνώμη μου και η άποψη του Μίκη Θεοδωράκη, ή να ρίξει άκυρο ή οτιδήποτε, ή να μην ασχοληθεί καθόλου, ή κατά την προσωπική μου άποψη να ενδυναμώσει απλώς το μήνυμα του όχι, ψηφίζοντας μόνο το δημοκρατικό και η εκπροσώπησή τους στις εκλογές. Αυτή τη στιγμή είναι οι διαφοροποιήσεις της κυρίας Κωνσταντοπούλου και του Λαφαζάνη, ας πούμε, της μερίδας αυτής, οι οποίοι αγωνίζονται από το όχι. Μέσα από τις διαδικασίες όμως τις κοινοβουλευτικές, εγώ προσωπικά δεν περιμένω τίποτα. Απλώς ένα μήνυμα μπορεί να συγκεντρώσουν, ότι ο ελληνικός λαός μαζί με το μήνυμα και της αποχής θα πρέπει να είναι ένα σκληρό μήνυμα ότι το όχι εξακολουθεί να ισχύει. Αυτή είναι η λογική αντιμετώπιση, κατά τη γνώμη μου, των εκλογών σήμερα. Κύριε Κασιμάτη, το μείζον στην περίπτωση του νεότευκτου κόμματος του κυρίου Λαφαζάνη, της Λαϊκής Ενότητας, που θέλει να είναι μέτωπο, εδώ το πρόκριμα θα ήταν να έχει κατά νου της τι θέλει. Θέλει ρήξη με την Ευρώπη, μόνο με την Ευρωζώνη, εξ ολοκλήρου. Τιμωρία των ενόχων. Θα έπρεπε να έχει ένα σαφέστατο πρόγραμμα για να τους λάβει σοβαρά ο κόσμος υπόψη. Επίσης πρέπει να πω ότι αξιόλογη είναι η προσπάθεια του ενιαίου Παλαϊκού Μετώπου υπό τον Δημήτρη Καζάκη. Συνυπήρξατε στις πίθες αρχικά με το πρόσωπο αυτό, και νομίζω υπήρξε και ένα ραντεβού Μίκη Θεοδωράκη και Δημήτρη Καζάκη τελευταία, πριν ένα μήνα, ενάμεσο μήνα, πόσο. Δεν ξέρω ακριβώς γιατί έλειπα. Ναι. Νομίζω ότι είναι τίμια και αυτή, έντιμη αυτή η προσπάθεια. Σας είπα, σε οποιαδήποτε προσπάθεια κομματική εγώ δεν ασχολούμαι. Όπως δεν ασχολείται, μου το έχει δηλώσει και το είπε και προ 2 ημερών και ο Μίκης ο Θεοδωράκης. Δεν θα αποδώσουν αυτές οι εκλογές τίποτα. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να εκφράσει κανείς με την ψήφο του είναι το όχι. Η ψήφος λοιπόν αυτή με το όχι είναι ένα βασικό δημοκρατικό κόμμα που ξέρουμε αυτή τη στιγμή, αλλά δεν είναι αυτή η λύση. Ασφαλώς είναι και αυτή, κατά τη γνώμη μου, όχι κατά τη γνώμη του Θεοδωράκη, αλλά κατά τη γνώμη μου θα μπορούσε να είναι, δεν το απορρίπτω εντελώς, να ψηφιστεί αυτό το όχι, αλλά δεν θα φέρει αποτέλεσμα για έναν και μοναδικό λόγο. Ότι δεν ακούσαμε, όπως δεν είχαμε ακούσει από τον κύριο Τσίπρα, κανένα από τα βασικά όπλα που θα χρησιμοποιήσει το κόμμα αυτό για να έχει διαφορά από το προηγούμενο. Άρα... Και γι' αυτό η ερώτησή σας είναι πολύ σωστή, και αν θέλετε να το εξηγήσω αυτό, ποια είναι αυτά τα όπλα που έχουμε και ποια πρέπει να μπουν στο πρόγραμμα. Να το εξηγήσετε. Λοιπόν, το βασικό είναι που λείπει από το κόμμα του κ. Λαφαζάνη, ενώ το έχει πει επανειλημμένος και το είπε και τώρα στα Ηνωμένα Έθνη η κυρία Κωνσταντοπούλου, είναι αυτό το οποίο προκύπτει και από το πόρισμα της επίσημης επιτροπής που διόρισε η Βουλή και η οποία αποτελεί διεθνές όργανο, διεθνούς εμβέλειας όργανο, και το επιβάλλουν και οι συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το διεθνές δίκαιο να γίνεται ο έλεγχος νομιμότητας του δανείου. Δεν είναι το θέμα το κατά πόσον θα γίνουν περικοπές ή όχι, ή κατά πόσον θα έχουμε αλφα φορολογία ή β. Αυτό που συζητούσε υποτίθεται ο κύριος Τσίπρας επί 5 μήνες. Δεν είναι δηλαδή αυτό το οποίο ονομάστηκε παραπλανητικά ανθρωπιστικό. Το ανθρωπιστικό είναι προϊόν του δανείου. Ο δανεισμός ο οποίος μας επιβλήθη, από την αρχή το έχω πει και το έχει διακηρύξει και εγώ και ο Μίκης Θεοδωράκης, είναι άκυρος και παράνομος. Αυτό είναι ένα ισχυρό όπλο, και γι' αυτό τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα μεγάλα και οι εφημερίδες και η Ευρώπη των δανειστών
το αποκρύπτουν και το απαγορεύουν να λεχθεί καν σε μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εμένα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα μεγάλα, όποτε επιχειρήσω να το πω έτσι αυθόρμητα, το κόβουν. Λοιπόν, αυτό απαγορεύεται. Για να το απαγορεύουν είναι αυτό που φοβούνται. Ότι θα πρέπει δηλαδή να τεθεί το ζήτημα πώς θα να τεθεί το ζήτημα στους δανειστές μας, ότι κύριοι, εκτός των άλλων που προσπαθούμε να βελτιώσουμε το ζήτημα το ανθρωπιστικό, το πρώτο που προέχει είναι να δούμε τι χρωστάμε σύμφωνα με τις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τι χρωστάμε σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Αυτό το πράγμα να το ρωτήσουμε, αν θέλετε, θα τους έλεγα εγώ, και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και στο Δικαστήριο του Στρασβούργου, στο Συμβούλιο της Ευρώπης, όπως είχε έρθει τότε το θέμα της Χούντας. Να το ρωτήσουμε στις νομικές υπηρεσίες του ΟΗΕ ή να το ρωτήσουμε στον Οργανισμό για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα της Γενέβης, που έχει πει ήδη ότι είναι παράνομα. Και αν μας πούνε ότι είναι όλα εντάξει, είμαστε υπόχρεοι. Αυτό δεν λέγεται. Θα πρέπει λοιπόν να ακούσουμε από τον κύριο Λαφαζάνη ότι το πρώτο θέμα που θα θέσει είναι αυτό. Δεύτερον, ότι δεν επιτρέπεται από κανένα σύνταγμα του κόσμου δημοκρατίας και από κανένα διεθνές δίκαιο ή ευρωπαϊκό δίκαιο να παραιτηθεί η Ελλάδα με τις συμφωνίες από δικαιώματα της εθνικής κυριαρχίας όπως υπάρχει τώρα. Επομένως αυτό πρέπει να φύγει, όπως το ζήτησε, ότι δεν θα πάει στις Βρυξέλλες, στη Πορτογαλία κτλ. Εάν αυτοί οι όροι φύγουν. Και πράγματι δεν δέθηκαν καν, ούτε στην Κύπρο εμπίκη. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο το οποίο έπρεπε να πει. Και το τρίτο είναι ότι δεν μπορώ να έχω εγώ όλη της περιουσίας, όλη την δημόσια περιουσία δεσμευμένη. Γιατί πώς θα κάνω εγώ, πώς θα προστατεύσω το αγρότη, πώς θα προστατεύσω τις δικές μου επιχειρήσεις των μικρομεσαίων χώρου, πώς θα πώς θα προστατεύσω το ένα και το άλλο. Επομένως εδώ με το δανεισμό δεν υπάρχει δέσμευση νόμιμη. Αυτός ο όρος είναι παράνομος και άγκυρος, που λέει ότι είναι δεσμευμένη ολόκληρη υπηρεσία. Και το πρώτο που θα έπρεπε να κάνει η Ελλάδα είναι ακριβώς να διακηρύξει, να του πει ότι κύριοι τις πηγές πλούτου που θα προσωπεί σήμερα το Πανάθλιο, το οποίο έχει παραβιάσει όλες τις αρχές του κράτους δικαίου και του δημοσίου συμφέροντος, είναι ένας οργανισμός απιστίας κατά του δημοσίου, το λέω ξεκάθαρα, το έχω πει. Λοιπόν, υπάρχει ότι αυτή η δημόσια περιουσία ανήκει στην πολιτική του κράτους, όπως είναι για όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Επομένως, αμέσως εγώ θα όριζα, όπως έχει το δικαίωμα από το διεθνές δίκαιο η Ελλάδα, την ΑΟΣ, και να πω σε όλα τα κράτη που, όπως το έκαμε τότε και ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος για την Κύπρο, ότι όποιος έχει αμφιβολία, αμφισβήτηση κτλ, ελάτε να το συζητήσουμε ή να πάμε στο δικαστήριο του διεθνές να το λύσει. Μάλιστα. Αυτά είναι τα όπλα που έχουμε για να αλλάξει το σύστημα. Και θα πρέπει να πω και κάτι άλλο. Ότι απεδείχθη παραδείγματος χάρη ότι τα ταξίδια που κάμανε στη Μόσχα δήθεν για πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική ήταν παραπλανητικά. Μετά την διάψευση από την κυβέρνηση, από τον Πούτιν και από την κυβέρνησή του, ότι δεν ζητήθηκε ποτέ βοήθεια από την Ελλάδα, σημαίνει ότι το ταξίδι ήταν για το Θεαθήνα. Μάλιστα, επομένως δεν έχουμε πολυδιάστατη. Αυτό λοιπόν οφείλει να το κάνει ο κ. Λαφαζάνης, να το ξεκαθαρίσει το θέμα. Δεν σου λέω ότι θα πρέπει να πει ότι έλα Ρωσία ή Κίνα να με βοηθήσεις, αλλά εγώ θα υπογράψω και τα μνημόνια, διότι δεν έρχεται έτσι.
Αλλά θα πρέπει να ξέρουν οι Ευρωπαίοι δανειστές μας και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ότι έχουν όρια όλα. Υπάρχουν κόκκινες γραμμές και ότι είμαστε διατεθειμένοι να ζητήσουμε βοήθεια και θα ξέρει ότι θα ζητήσουμε να έχει ζητήσει βοήθεια από αυτές τις χώρες οικονομικές, όχι με σύγκρουση αυτό, διότι αυτό δεν θα το κάνουν ποτέ, αλλά με σύγκρουση εφόσον εμείς δεν μπορέσουμε να προστατεύσουμε τα δικαιώματα του ανθρώπου και την εθνική μας ιδιαρχία. Μάλιστα. Κύριε Λαφαζάνη, κρατώ από τα τελευταία που είπατε, επισημάνατε ότι ούτε στην Κύπρο δεν έγινε αυτό, δέσμευση δημόσιας περιουσίας. Το μνημόνιο της Κύπρου, αν το διαβάσει όποιος θέλει, λέει ότι δεν υπάρχει ούτε αγγλικό δίκαιο, ούτε όρος παραβίασης των δικαιωμάτων, παρέτηση από τα δικαιώματα των ασυλιών του διεθνούς δικαίου και της διεθνής. Είμαστε λοιπόν ένα πειραματόζωο ολκής, ένα προτεκτοράτο. Έτσι. Μια απικία χρέους. Μάλιστα, κύριε Κασιμάτη, να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρέμβασή σας. Ευχαριστώ πολύ. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε. Καλημέρα στην Αθήνα. Αντίο.